Λοιπόν, εστιάζοντας για άλλη μια φορά το Λάβαρο, εδώ στα Άγια Χώματα της Νέας Φιλαδέλφειας, έχει λίγο αεράκι, αλλά πάρα πολύ ζέστη. Έχω έρθει από τη μεριά της Καβαστής, όπου θα καλύψουμε τις εργασίες του νότιου τομέα. Βλέπουμε με ένα είδος καλωσιάς, ένα εκπληρωματάκι μικρό. Οι εργάτες πάνω από τον άσπρο ημένα βάζουν τον μαύρο ημένα για περισσότερη στεγανοποίηση της περιοχής. Έτσι θα καλυφθεί, θεωρώ, όλη αυτή εδώ η επιφάνεια. Έχουν πιάσει τώρα τη γωνία που ένωνε τη Σκεπαστή με τις θύρες 16-17. Βρίσκονται γύρω στους 10 εργάτες και ένας επικεφαλής άσπρο καπελάκιας. Λοιπόν, να εστιάσουμε στον κάτω χώρο τώρα, το τι γίνεται. Η μόνη διαφοροποίηση με το χτες, πλέον των ημένων αυτών, των μαύρων και των άσπρων, είναι ότι εκτός από τσιμέντο πλέον στη γη, σαν πρώτη στρώση, έχουμε και το άνοιγμα αυτών των μεμβρανών. Άρα έχουμε ασφαλτόπανα, γεώπανα, τόσο κάθετα όσο και οριζόντια, τόσο στην πλάτη όσο και στο έδαφος. Άρα έχουν εξετυλιχθεί πλήρως και τα υπόλοιπα, όπως βλέπουμε, είναι σε τόπια τυλιγμένα, άλλα άσπρα και άλλα μαύρα, έτσι ώστε και αυτά, ειδικά εδώ πάρα πολύ μαύρο γεώπανο, έτσι ώστε να πάρουν τη θέση τους πάνω από το μπετό. Βιομηχανικό δάπεδο, κάπως έτσι. Ή βιομηχανικό μπετό ή βιομηχανικό δάπεδο, ένα από τα δύο. Διορθώσαμε με μήνυμα. Εδώ, παιδιά, αυτό που εχθές έλεγα, τι κόλπο είναι αυτό. Η μία λογική μου λέει ότι αυτό είναι η βάση που θα στηθεί και ο τέταρτος γερανός μας, με την κωδική ονομασία Πέτρος Μάνταλος. Αυτό θα είναι ο αρχικός καλλιτέχνης των υπολείπων. Εδώ από τα χαφ θα κάνει τις παλιές, από τα νότια προς τα βόρεια. Κάνουμε επίθεση τώρα στην 21 και ο Μάνταλος, σαν επιτελικό χαφ, θα κάνει τις παλιές μπροστά και αριστερά, Αραούχο, Λάζαρο και Λιβάγια. Έτσι, Μιχάλη, έτσι. Λοιπόν, ένα γενικό πλάνο. Εδώ έχουμε την θύρα των παλιών επισήμων, όπου, όπως βλέπουμε, οι εργασίες είναι στο full. Θα εστιάσω και πάνω με το αμάξι της γυναίκας. Εντάξει, της γυναίκας είναι, δεν πειράζει, ας βουλιάξει ο ουρανός. Κάνει ένα παρκάρισμα τώρα, ένα καλούπι. Λοιπόν, σε γενικότερο πλάνο βλέπουμε ότι οι εργασίες μπροστά στο βορρά, ανατολικά, έχουν τελεστεί. Έχει πέσει το πολύ σίδερο και τις προσεχείς μέρες πιθανόν και αύριο να σιδερωθεί. Βλέπουμε τώρα λίγο μια κίνηση, μια κινητικότητα με την πρέσα. Είναι η 40 διάρα. Για πού το έβαλες, καλή μου? Μπορεί να πάει να πετώσει. Αν θα πάει να πετώσει, θα έχω live κάλυψη πάνω από το αμάξι της γυναίκας. Και μην νομίζω ότι είναι κανένα σαράβαλο. Δύο χρονών είναι, καινούργιο, τους το έχω πάρει. Λοιπόν, μάγκες, αυτά και από 16-17 και Σκεπαστή. Θα δείξουμε λίγο το περιπόητο. Αυτό που δείχνω, που θυμίζει τη Σκεπαστή, είναι τα πλακάκια τα άσπρα. Εντάξει, μια χαρά. Και πάω να εστιάσω τώρα, παιδιά, πάνω από τα παλιά επίσημα. Ζήτω, Ιάκ, μάγκες.